Δύο ομάδες τα πρώτα λεπτά, οι Γηπεδούθια πύλησαν με τον Ήγκο στο 6 και οι φιλοξενούμενοι με τον Πετρόπουλο στο 8 λεπτό. Η ομάδα του Ακυμάντη όμως ήταν αυτή που προηγήθηκε στον αγώνα όταν στο 11 ο Τζάνης έπιασε εξαιρετικό σουτ από το ύψος της περιοχής με την μπάλα να βρίσκει στο δοκάρι αρχικά και έπειτα κατέληξε στα δίχτυα του Γκόμες. Άμεση απάτη στον παιχτών του Λόρι Σάντζες όταν μετά από εκτέλεση κόρνερ ο κόρνος με κεφαλιά ισορρόπησε το μάτς. Στο 26 νέα καλή στιγμή για το Βαρθρακικό, αλλά το σουτ του Μπαϊκαρά κατέληξε out. Η Λαφρανταξία αρχαία κατάφερε να φτάσει στην ανατροπή όταν στο 27 ο Πετρόπουλος με γρήγορο τελείωμα έκανε το 2-1 στην αναμέτρηση. Στο 30 ο διαιτητής Κουμπουλάκης ακυρώνει τον κόλπο από Ζαχαρία για offside, με το Σάντζες να διαμαρτύρεται έντονα. Στο 37 πολύ καλή στιγμή για την ομάδα του Σάντζες, με τον Ρουσέρο να σπάει στον Πετρόπουλο, εκείνος κάνει το σουτ με τον Χρήστο να διώχνει. Στο δεύτερο ημίχρονο, ο Απόλλωνας άγγιξε τον γκολ με τους Πετρόπουλο και Κόρμου, αλλά ο Πασχαλάκης δήλωσε παρόν. Και αφού δεν κατάφερε να βρουν στόχο του εξονούμενου, το έπραξαν οι Γηπεδού, με τον Τζάνι να ισοφαρίζει στο 60. Την πολύτιμη νίκη στον Απόλλωνα χάρισε ο Πετρόπουλος, εκτελώντας εύστοχα το πέναντι που κέρδισε η ομάδα του σε κέρδη Μακεδονίτρη.